Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όσα χρόνια παρακολουθούσα τη συζήτηση του προϋπολογισμού σαν απλή πολίτης, ένιωθα ότι ήταν μια τυπική διαδικασία. Κάτι σαν το λάδι, δηλαδή, που θα κινηθούν οι μηχανές του κράτους για την επόμενη χρονιά. Φέτος ομολογώ ότι χθες κατά την έναρξη της συζήτησης ένιωσα δέος. Η εμπειρία της προηγούμενης χρονιάς ως νεοεκλεγής βουλευτής ήταν τρομακτική. Το βάρος των ευθυνών τεράστιο. Τα πολιτικά και οικονομικά παιχνίδια στην παγκόσμια σκακέρα ασύλληπτα. Και εμείς εδώ, με μόνη έμπνευση τον τόπο μας και τον υπέροχο λαό μας, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός εχθές, παλεύουμε να κρατήσουμε όρθια την Ελλάδα. Ναι, είναι αλήθεια. Για αυτόν τον ευλογημένο τόπο, τον Εύρο και τους Ευρύτες, αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους παράτησα και εγώ την οικογένειά μου εκεί πάνω. Και είμαι εδώ και παλεύω καθημερινά με όλη τη δύναμη της ψυχής μου. Γιατί δεν αντιδράτε, ρωτάνε κάποιοι, ελάχιστοι ομολογώ. Η συντριπτική πλειοψηφία αντιλαμβάνεται την κρισιμότητα της κατάστασης. Να αντιδράσουμε σε τι, με βάση ποιες θεωρήσεις, ποιες παραδοχές, τις δικές μας, με βάση τις συζητήσεις ενός καφενείου ή με βάση τη συγκροτημένη πολιτική μιας κυβέρνησης που μάχεται στη μάχη της επανάστασης του αυτονόητου. Αγαπητοί συνάδελφοι, βρισκόμαστε στη μέση του κυκλώνα μιας δομικής και όχι μόνο οικονομικής κρίσης. Το μεταπολιτευτικό μοντέλο που είχαμε υιοθετήσει κατέρευσε σαν τους δίδυμους πύργους. Για χρόνια ξοδεύαμε από αυτά που δεν είχαμε. Τα νούμερα της αύξησης των δημοσίων δαπανών τα ανέλυσε πολύ παραστατικά ο εισηγητής μας. Τα ίδια νούμερα αναλογικά ισχύουν και για τα ελληνικά νοικοκυριά. Δάνειο για καλό αυτοκίνητο, δάνειο για διακοπές, δάνειο για τις γιορτές, πιστωτική για τα ψώνια μας κλπ. Για χρόνια πηγαίναμε τις επιδοτήσεις στους αγρότες στην τράπεζα και είμαι ήσυχη τη συνείδησή μας ότι κάναμε το καθήκον μας, τους παρατήσαμε στην τύχη τους. Γιατί να βγουν στα χωράφια για παραγωγή? Τους δώσαμε άπειρα λεφτά για να πάρουν εκείνα τα τεράστια τρακτέρ και να σπείρουν τι, φωτοβολταϊκά? Κι όμως μόνη τους ελπίδα αυτή είναι. Και ας μας ζητάνε εκεί πάνω οι Βούλγαροι να τους πουλήσουμε ζάχαρη και οι Ρουμάνοι. Εμείς δεν έχουμε, γιατί δεν υπήρχε πολιτική για την τευτολοκαλλιέργεια. Ας μας ζητάνε σκόρδα από τη Βύσσα. Δεν έχουμε να τους πουλήσουμε, γιατί στα ΟΠΑΧ δεν προβλέπονταν, δεν ήταν επιλέξιμη η δράση, η τυποποίηση του σκόρδου. Ευτυχώς η πολιτική ηγεσία σήμερα αντιλαμβάνεται και κινείται προς τη θετική κατεύθυνση του Υπουργείου Γεωργίας. Για χρόνια επιδοτούσαμε επιχειρηματίες για να φτιάξουν ένα εργοστάσιο και 10 βίλες. Αμέτρητα τέτοια κουφάρια στην περιφέρειά μου. 4,5% τώρα συμμετοχή στο ΕΠ η περιφέρεια, από 7,5% που ήταν παρά των πακτολό χρημάτων. Κι όμως μια χαρά ζουν και βασιλεύουν, όπως λέμε στο χωριό μου, και αυτοί οι επιχειρηματίες, αλλά και εκείνοι που τους διευκόλυναν εντός και εκτός εισαγωγικών. Για χρόνια κανακεύαμε και διανύμαμε προνόμια σε συντεχνίες και γραφειοκρατικές ελίτ. Για χρόνια κάναμε δήθεν κοινωνική πολιτική με δανεικά και αγύριστα. Και δεν ήμασταν άξιοι ούτε το μοναδικό αποτελεσματικό προνοιακό πρόγραμμα, για το Βοήθεια στο σπίτι μιλάω, να το εντάξουμε στην εθνική μας κοινωνική πολιτική. Η πλειοδοσία σε αλόγιστες παροχές γέννησε την πλαστή ευμάρεια, τη γενικευμένη απληστία, την εκτεταμένη διαφθορά. Η ασύστολη σπατάλη των κοινοτικών πόρων παρήγαγε μια φθήνουσα, πλαδαρή, παραδομένη κοινωνία και οικονομία. Έτσι φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Αγαπητοί συνάδελφοι, η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ με αίσθημα εθνικής ευθύνης, με αίσθημα της αναγκαιότητας σωτηρίας της χώρας από την πλήρη κατάρρευση, αντιλαμβανόμενη ότι η επιβίωση του έθνους προϋποθέτει αλλαγές, τομές, μεταρρυθμίσεις, προχώρησε σε κινήσεις, έλαβε αποφάσεις, υλοποίησε σχεδιασμούς με μοναδικά κριτήρια το πολιτικό ήθος απέναντι στο λαϊκισμό, την πολιτική ηθική που συγκρούεται με την καταστροφολογία, την πολιτική αρετή που αντιμάχεται την αφέλεια των διάτριτων και κενών περιεχομένου έτοιμων συνταγών υπέρβασης της κρίσης. Υιοθετήσαμε τον προϋπολογισμό του 2010 ως πρώτη γραμμή άμυνας για την αντιμετώπιση της κρίσης, μέσω του οποίου εφαρμόσαμε μια αξιόπιστη πολιτική δημοσιονομικής εξυγίανσης για την αποκατάσταση της δημοσιονομικής ισορροπίας. Με μέτρα και πολιτικές που ήταν απόρρια του προϋπολογισμού, ελέγξαμε το σκληρό πυρήνα του δημοσιονομικού προβλήματος της χώρας. Όσοι έχουν ανοιχτά τα μάτια του νου, γνωρίζουν ότι η διαδικασία δημοσιονομικής εξυγίανσης
με στόχο την ανάπτυξη της οικονομίας και την κατάκτηση προϋποθέσεων ανάπτυξης είναι δυσχερής, απαιτητική και επίπονη. Αλλά μόνο με αυτούς τους όρους το τέλος θα είναι αίσιο. Μόνο έτσι θα διαμορφωθεί ένα διαχρονικό περιβάλλον σταθερότητας και ανάπτυξης. Ο προϋπολογισμός του 2011 αποτελεί ενότητα και συνέχεια του αντίστοιχου του 2010 με εξειδικεύσεις και στοχεύσεις. Στόχος είναι να πυροδοτηθεί η διαδικασία της παραγωγής πρωτογενών πλεονασμάτων, η απελευθέρωση των παραγωγικών δυνάμεων που αποτελούν τα θεμέλια της πολυδιάστατης ενδογενούς πολυτομεακής ανάπτυξης. Μόνο κατανοώντας τα ακραία γεγονότα των τελευταίων μηνών θα λάβουμε μέτρα διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, προκειμένου να βελτιωθεί η διεθνής ανταγωνιστικότητα της οικονομίας μας και να αντισταθμιστούν ικανοποιητικά οι αρνητικές επιπτώσεις της δημοσιονομικής προσαρμογής. Θα ήθελα, κλείνοντας την ομιλία μου, να εντοπίσω τις θετικές επιπτώσεις, την προστιθέμενη αξία, καθώς και τη διάχυση στην οικονομία των περιφερειών που θα έχουν τα μέτρα οικονομικού χαρακτήρα, τα οποία έχουν ληφθεί και περιέχονται και στον προϋπολογισμό του 2011. Η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, ο Εύρος, θα έχουν ευκαιρίες και δυνατότητες. Αρκεί πράγματι οι πόροι του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων να πάνε στο συγχρηματοδοτούμενο σκέλος, ώστε να απορροφηθούν διαρθρωτικοί πόροι και η αναθεώρηση του ΕΣΠΑ να μην καθυστερήσει. Το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, ο περιφερειακός της πόλης, ο κάθετος άξονας που δημοπρατείται ήδη, ο σιδηρόδρομος, με την ολοκλήρωσή τους θα αποτελέσουν το μοχλό ανάπτυξης όλης της περιοχής. Θα δώσουν την υπεραξία στον τόπο μου. Με την προώθηση των ΣΔΙΤ στον Εύρο θα έρθουν επενδύσεις από κτίρια δημόσιου ενδιαφέροντος, αστυνομία, πυροσβεστική, Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, Λιμενική Ακαδημία, μέχρι ιδιωτικού ενδιαφέροντος, μαρίνα, πάρκινγκ και άλλα. Ο Εύρος, αγαπητοί συνάδελφοι και κύριε Υπουργέ, χρειάζεται ιδιαίτερη στρατηγική ανάπτυξης. Όχι γιατί είμαστε ακρίτες, φυλάμε θερμοπύλες και άλλα τέτοια δακρύβρεχτα που μας λένε κατά καιρούς όσοι κυβερνώντες μας επισκέπτονται, αλλά γιατί μας χρειάζεστε κι εσείς περισσότερο από ποτέ τώρα. Η γεωγραφική μας θέση μας δίνει ιδιαίτερα πλεονεκτήματα στη σημερινή συγκυρία και δεν τα έχει καμιά άλλη περιοχή της Ελλάδας. Δώστε μας την ευκαιρία να απεγκλωβιστούμε από παθογένειες του παρελθόντος. Μπορούμε να κάνουμε όχι βήματα, αλλά άλματα μπροστά. Με τις σκέψεις αυτές και βαθιά πίστη στην προσπάθεια που γίνεται, ψηφίζω τον προϋπολογισμό. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Ελένη Τσιαούση και παρακαλώ τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και πρώην Αντιπρόεδρο της Βουλής, κύριο Τραγάκη Ιωάννη, να λάβει